Καλώς ήρθατε στη Χημεία Γλεύκου, στο εινολογικό εργαστήριο που σκοπό έχει να σας βοηθήσει σε μια καλύτερη εινοποίηση. Βλέπετε το συγκεκριμένο βίντεο καθώς είτε επισκεφτήκατε το κανάλι στο YouTube και είδατε τα υπόλοιπα, είτε αποκτήσατε ένα πακέτο εινοποίησης για οικιακή εινοποίηση. Σκανάρετε τον κωδικό και έτσι μεταφερθήκατε στο κανάλι για να δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσετε. Το πακέτο εινοποίησης δημιουργήθηκε από εμάς εδώ πέρα και ο σκοπός του είναι να βοηθήσει όσους κάνουν οικιακή εινοποίηση, εινοποιούν δηλαδή 100 με 150 κιλά κρασί για το σπίτι τους. Δημιουργήθηκε με σκοπό να τους βοηθήσει να κάνουν μια καλύτερη εινοποίηση χρησιμοποιώντας τα απαραίτητα εινολογικά πρόσθετα. Αποκτώντας το πακέτο από τη Χημεία Γλεύκους, είτε για ερυθρά σταφύλια, είτε για λευκά, στα περιεχόμενα της συσκευασίας θα βρήκατε μέσα οδηγίες για το πώς θα χρησιμοποιήσετε τα εινολογικά πρόσθετα και για το πώς θα προχωρήσετε στην εινοποίηση. Μέσα λοιπόν στη συσκευασία θα βρείτε ζύμες, θρεπτικά άλατα, θα βρείτε 6 φιαλίδια τα οποία περιέχουν περίπου 2 γραμμάρια μεταμισουλφίτ το καθένα. Στις οδηγίες περιγράφεται πώς θα τα χρησιμοποιήσετε και πώς θα τα χρησιμοποιήσετε. Και τέλος μία ποσότητα μπετονίτη για τη διάβραση του κρασιού όταν θα είναι έτοιμο. Στο πακέτο για τα ερυθρά σταφύλια έχουμε επιλέξει ζύμες οι οποίες είναι κατάλληλες και τις έχουμε δει στην πράξη να δουλεύουν πολύ καλά σε ερυθρές ποικιλίες. Ενώ αντίστοιχα στο kit για τα λευκά έχουμε επιλέξει ζυμομύκτες κυρίως για λευκά σταφύλια. Πώς θα το χρησιμοποιήσετε τώρα? Μέσα στη συσκευασία περιέχονται οδηγίες για το πώς πρέπει να προχωρήσετε όχι μόνο με τα εινολογικά πρόσθετα αλλά και στην πορεία της εινοποίησής σας. Για αρχή, εφόσον έχετε πατήσει το σταφύλι, το έχετε βάλει στο βαρέλι που πρόκειται να ζυμωθεί και έχετε φροντίσει όλα τα υπόλοιπα, θα προχωρήσετε στην προετοιμασία των ζυμών. Το δοχείο το οποίο περιέχει τα εινολογικά πρόσθετα τα οποία αγοράσατε μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν δοχείο ανάμιξης και σαν δοσομετρητής. Παίρνει περίπου 1 κιλό ή 1 λίτρο. Επομένως μπορείτε να διαλύσετε τα εινολογικά πρόσθετα εδώ, να τα ανακατέψετε χρησιμοποιώντας το καπάκι και έπειτα να τα προσθέσετε στο βαρέλι. Πρώτα θα διαλύσετε τις ζύμες αφού τις ρίξετε στο δοχείο και αφού προσθέσετε χοντρά με το μάτι που λέμε λίγη ζάχαρη, περίπου όση ποσότητα είναι αυτό. Είναι η πρώτη θρέψη για να ξεκινήσουν οι ζυμομύκητες να πολλαπλασιάζονται. Σε αυτό πρέπει να δώσετε προσοχή με το εξής. Θα πρέπει να έχετε χλιαρό προς ζεστό νερό. Όχι καυτό, όχι κρύο, χλιαρό, ζεστό. Να το πω χοντρά, όσο αντέχει το χέρι σας. Να το πω πιο συγκεκριμένα, 37 με 38 βαθμούς Κελσίου. Θα βοηθήσει πολύ τους ζυμομύκητες να πολλαπλασιάζονται. Αφού λοιπόν ρίξετε τις ζύμες, τη ζάχαρη και νερό περίπου μέχρι τη μέση του δοχείου, ζεστό νερό, τότε θα ανακατέψετε καλά, πολύ καλά, όχι χτυπώντας το δοχείο. Το καλύτερο, το βέλτιστο θα ήταν με ένα κουτάλι να ανακατέψετε τις ζύμες ή ακόμη αν μπορείτε με το χέρι σας, ώστε να διαλυθούν εντελώς. Δεν θέλουμε να υπάρχουν συσσωματώματα, δηλαδή ζύμες οι οποίες δεν είναι διαλυμένες. Θα φροντίσετε δηλαδή στο τέλος, αφού τις διαλύσετε, μέσα να βλέπετε ένα διάλειμμα, ένα καφετί διάλειμμα. Να μην υπάρχουν αιωρούμενα, να είναι ένα, ας πούμε, επιτραπεί λασπό νερό. Okay. Αφού λοιπόν τα έχετε διαλύσει με το χλιαρό νερό, θα σκεπάσετε το καπάκι ελαφρά, δεν θα το κλείσετε, το σκεπάσετε ελαφρά και θα περιμένετε περίπου 1 τέταρτο, 15 με 20 λεπτά. Στο διάστημα αυτό, οι ζυμομύκητες μέσα που θα αρχίσουν να πολλαπλασιάζουν θα αρχίσουν να φουσκώνουν όπως το ψωμί. Αν δείτε ότι
πάει να γίνει υπερχείληση, πάει να φύγει έξω από το δοχείο, τότε θα πάρετε λίγο από το μούστο, αν αυτό συμβεί νωρίτερα από τα 15 λεπτά. Θα πάρετε από το μούστο που έχετε πατήσει και θα προσθέσετε άλλη τόση ποσότητα όσο νερό μέσα στις ζύμες. Οι ζύμες είναι έτοιμες να προσθεθούν στο μούστο σας, στο γλεύκος. Τις προσθέτετε στο βαρέλι που περιέχει το γλεύκος που πρόκειται να ζυμώσει και ανακατεύετε καλά ώστε να ομογενοποιηθεί παντού. Συνέχεια έχουν τα θρεπτικά άλατα, τα οποία τα διαλύετε σε νερό. Είναι πολύ εύκολο, δεν χρειάζεται κάποια διαδικασία σαν τις ζύμες. Απλά χρησιμοποιώντας το ίδιο δοχείο και αυτό το έχετε ξεπλύνει, ρίχνετε τα θρεπτικά άλατα, προσθέτετε μία ποσότητα νερό, περίπου πάλι ως τη μέση και λιγότερο, ανακατεύετε καλά μέχρι να διαλυθούν εντελώς, να μην βλέπετε πάλι κομματάκια των θρεπτικών, διαλύετε εντελώς και το προσθέτετε στο βαρέλι που περιέχει το γλεύκος που πρόκειται να ενοποιηθεί. Ανακατεύετε επίσης και ομογενοποιείτε. Για την πρώτη προστασία του γλεύκους θα πρέπει να προσθέσετε και μεταμπισουλφίτ. Με το μεταμπισουλφίτ πρέπει να έχετε υπόψη σας πάντα ότι η δόση δεν είναι πανάκια, δεν είναι συνταγή, δεν είναι στάνταρ. Δεδομένου ότι έχετε υγιή στα φύλλα θα προσθέσετε 3 από τα 6 φιαλίδια, αντιστοιχεί περίπου σε δοσολογία 6 στα 100. Και το γλεύκος είναι έτοιμο να ξεκινήσει να ζυμώνει. Θα δείτε μετά από λίγη ώρα, ίσως την επόμενη μέρα, να ξεκινάει η ζύμωση, να δείτε φυσαλίδες και να δημιουργείτε όλο αυτό που βλέπετε κάθε φορά που ενοποιείτε πιο έντονα. Τύπο από μένα, μεγάλη προσοχή στη θερμοκρασία. Η θερμοκρασία είναι το α και το ω σε μια αλκοολική ζύμωση. Αφού ολοκληρωθεί η αλκοολική ζύμωση, το πακέτο περιέχει μέσα. Ο μπετονίτης είναι ένα διαυγαστικό, θα βοηθήσει το κρασί να διαυγάσει πιο γρήγορα από ό,τι θα διέβγαζε μόνο του. Με τον μπετονίτη θα πρέπει να προσέξετε μόνο το εξής. Θα πρέπει είτε χρησιμοποιήσετε αυτό το δοχείο είτε χρησιμοποιήσετε κάποιο άλλο, θα πρέπει να προσθέσετε τον μπετονίτη αργά σε νερό, σε ποσότητα νερού. Δεν μας πειράζει ζεστό ή κρύο, αλλά θα πρέπει να το προσθέσετε και να παραμείνει στο νερό για τουλάχιστον 2 ώρες. Ο σκοπός είναι να ενυδατωθεί και να μπορεί να είναι εύκολος μετά στη διάλυση. Με τον μπετονίτη πρέπει να προσέξετε πολύ περισσότερο να μην έχει σωματώματα. Να το πω στη τοπική διάλεκτο, να μην έχεις γκρουμπουλάκια. Γιατί πολύ απλά δεν θα δράσει. Από το βάρος θα πέσει κάτω, επομένως δεν θα συγκρατήσει τόσο μεγάλο φορτίο πρωτεϊνών, που είναι η δουλειά του, που είναι ο σκοπός ο οποίος το προσθέτουμε. Θα το προσθέσετε στο βαρέλι με το κρασί, θα ανακατέψετε καλά να πάει παντού, να ομογενοποιηθεί και θα σφραγίσετε το βαρέλι. Πριν σφραγίσετε το βαρέλι θα προσθέσετε και τα άλλα 3 φιαλίδια με μεταμπισουλφίτ. Αυτό θα προστατέψει το κρασί από την όλη διαδικασία της πρώτης μετάγγισης από τις συνολάσπες και της διαδικασίας όλης αυτής του ανακατέματος όπου το κρασί θα είναι εκτεθειμένο στον αέρα. Με τον μπετονίτη δεν θα λαμπικάρει το κρασί και με κανένα διαυγαστικό δεν θα λαμπικάρει. Το λαμπικάρισμα είναι διαδικασία που είναι αποτέλεσμα μάλλον που επέρχεται μετά του φίλτρου. Οποιοδήποτε φίλτρου, χαρτόφιλτρο, γίδι ατόμων, φυγοκέντρωση, οτιδήποτε. Άρα επομένως μην σας φανεί περίεργο αν δεν το δείτε κρυστάλλινο. Δεν θα το δείτε κρυστάλλινο. Μακάρι. Μακάρι να το δείτε, αλλά αυτό που θα σας πρότεινα εγώ είναι να επισκεφτείτε έναν ινολόγο και να πραγματοποιήσει κάποιες απαραίτητες μετρήσεις. Μία από αυτές είναι η μέτρηση του θειώδη ανιδρύτη και η άλλη είναι τα ανάγοντα ή ζυμώσιμα ζάχαρα. Και θα εξηγήσω γιατί είναι πιο οικονομική, παρότι κάποιος θα σκεφτεί και σωστά ίσως για ποιο λόγο να πληρώσω ινολόγο. Σε περίπτωση που δεν γνωρίζετε οι θειώσεις που το μεταμπισουλφίτ που περιέχει
Το πακέτο είναι κατά προσέγγιση. Το κρασί σας και ανάλογα με τη διαδικασία και το χρόνο που θα το εκθέσετε στον αέρα, δεν γνωρίζουμε τι ποσοστό έχει σε ελεύθερο θειοδιανιδρύτη που θα το προστατέψει. Επομένως, είναι απαραίτητο να επισκεφτείτε έναν εινολόγο, να σας μετρήσει τον ελεύθερο θειοδιανιδρύτη, τουλάχιστον, και να σας δώσει την κατάλληλη δοσολογία σε μεταμπισιλίτου ώστε να παραμείνει προστατευμένο. Είναι πιο οικονομική λύση γιατί πολύ απλά με αυτόν τον τρόπο και νομίζοντας ότι το έχετε προστατέψει, μπορεί να χάσετε τα 100-150 κιλά κρασί που φτιάξατε. Επομένως, όλος ο κόπος σας, όλο το σταφύλι, όλο το κρασί θα πάει χαμένο. Το δεύτερο, τα ζυμώσιμα ζάχαρα, είναι η μοναδική μέτρηση η οποία μπορεί να σας δείξει ότι όντως η αλκοολική ζύμωση έχει ολοκληρωθεί. Το μπομόμετρο δεν μας δείχνει ποτέ ότι ολοκληρώθηκε η αλκοολική ζύμωση. Μας δείχνει ότι έχει σταματήσει η αντίδραση. Είναι ένα βυθόμετρο. Εφόσον σταματά να εξελίσσεται η αντίδραση, δεν θα δείξει κάτι. Κατά συνέπεια, το να δείτε 0 στο μπομόμετρο δεν σημαίνει ότι έχουν καταναλωθεί όλα τα ζάχαρα. Και εφόσον δεν έχουν καταναλωθεί όλα τα ζάχαρα, είναι σίγουρο ότι θα καταναλωθούν αργότερα. Αν έχετε επιλέξει να βάλετε το κρασί σας σε ασκούς είτε σε μπουκάλια και συμβεί η επαναζύμωση, θα είναι καταστρεπτικό. Και θα είναι καταστρεπτικό γιατί πολύ απλά θα σκάσουν οι ασκοί, θα πεταχτούν οι υφελοί από τα μπουκάλια και επομένως θα χάσετε το κρασί που με τόσο κόπο ετοιμάσατε και ειδικά αν το εμφιαλώσετε και σε μπουκάλι με τόσο μεράκι. Αυτά ήταν από μένα και από τη Χημεία Γλεύκους. Ελπίζω να σας φάνηκε πολύ χρήσιμο το πακέτο εινοποίησης. Είναι μια προσπάθεια για να μπορέσουν και οι ιδιώτες, οι φίλοι ερασιτέχνες οι οποίοι εινοποιούν να κάνουν μια καλύτερη, μια πιο ολοκληρωμένη εινοποίηση. Για οτιδήποτε άλλο, για οποιαδήποτε νέα, πατήστε εγγραφή και δίπλα το καμπανάκι με τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσετε όποτε ανεβαίνει καινούριο βίντεο στο κανάλι μας. Αυτά από μένα, καλό τρίγο και μην ξεχνάτε, πίνετε και εινοποιείτε υπεύθυνα.